Αρχίδια μπλε μαλάκα. Πάμε πάλι. Αμάξου. Αμάξου λέω. Α, ο Μπαφιάρης είναι ρε, αυτός που πουλούσε. Αυτός που πουλούσε είναι. Αυτός που πουλούσε μπάφο την άλλη φορά είναι. Αρχίδια. Μπράβο μαλάκα. Ο Ηλίδης στα χέρια έσκασε. Μπετόβλακα. Πω πω. Πολύ Μαγδά. Το έχεις, έλα. Κάτι σπάσει ωραία. Το έχεις. Klein man θα σπάσει κιόλας. Μπα. Αυτή είναι ανθεκτική ρε. Το έχει. Μπράβο μαλάκα. Τι μαλάκα, δεν φαίνεται τίποτα. Ρε φίλε το βούσο. Δεν το έχεις ρε μαλάκα. Ούτε σπάσει τον έδειξες. Σταμάτα.